Ένα ζαρκάδι τώρα ή λαγό του είχε κάνει ένα σταυρό στην μπάλα, εδώ τη λένε εδώ οι παλιοί. Με κόκκινη μπογιά και τους έλεγε στους κυνηγούς αυτό μην το χτυπήσετε γιατί είναι δικό μου. Αλλά κάποιος εδώ ο κυνηγός ας πούμε δεν τον άκουσε, το χτύπησε και κάτι του συνέβη ένα γεγονός για την παρακοή που έκανε στο γέρος ας πούμε μετά. Εκείνος που κατέβαινε αρκούδα, έφυγε στον δρόμο του. Της έλεγε πήγαινε στο δικό σου δρόμο και εγώ στο δικό μου. Και η αρκούδα έφυγε. Δεν τον πείραζε, ήταν σαν φιλαράκια. Οπότε συχνά η αρκούδα στο μοναστήρι του. Όταν επέστρεψε στην Κόνιτσα, είχε ιδιαίτερη φροντίδα για τα ορφανά. Ο γέροντας δεν κρατούσε τίποτα για τον εαυτό του. Είχε σκοτωθεί ο πατέρας μου και μας είχε αφήσει 3 ορφανά. Υπολογίζω ότι πρέπει να ήμουν 10 με 11 ετών. Αλλά λόγω της ηλικίας που ήμουνα τον έβλεπα με τα ράσα, τον έβλεπα πολύ ψηλό. Εγώ επειδή ήμουν πιτσιρικάς. Κάποια στιγμή συναντηθήκαμε διάμεσα, με σταμάτησε, με χάιδεψε στο κεφάλι και μου λέει «Τίνος είσαι?» Λέω «Είμαι το Κώστα του Σέρα». Εξεπλάγει και μου λέει «Τι μου λες τώρα?» Με τον πατέρα του ήμασταν φίλοι. Σήκωσε το ράσο του, συγκινήθηκε, μου είπε ότι ο Θεός είναι μεγάλος, μη φοβάστε τίποτα. Σήκωσε το ράσο και έβγαλε από την τσέπη του και μου έδωσε 2 κέρματα. Μεγάλα κέρματα. Της εποχής εκείνης δεν μπορώ να προσδιορίσω τι ήτανε. Δεκάρικα, τάλιρα. Και μου λέει, με αυτά μου λέει Παύλο να τα πας να τα δώσεις στη μάνα σου να πάρετε Ελλάδα. Βάζοντάς τα εγώ στην τσέπη από το παντελόνι πήγα στο σχολείο και από το πρωί 8.30 ώρα που μπαίναμε μέσα μέχρι τις 1.30 που φεύγουμε δεν έβγαζα το χέρι από την τσέπη για να μην μου πέσουν τα κέρματα. Δεν κράταγε τίποτα. Όλα τα μοίραζε στη φτώχεια. Κάτοικοι της Κόνιτσας θυμούνται ως αυτόπτες μάρτυρες πως ο γέροντας κατάφερε μία φορά να μετακινήσει με υπερφυσικό τρόπο βράχο που είχε πέσει στο μονοπάτι της Μονής Τομείου. Μια πέτρα μεγάλη που ήταν πάλι στον δρόμο λέει ρίξουμε για την πέτρα τον πατήβρα πέρα στον κόσμο. Αυτή η πέτρα που γίνεται του λέω. Και δεν έχουμε φίλε, θα κουνηθείτε, δεν κάνετε. Έκανε το σταυρό, τραβάει μία της πέτρας. Το Σεπτέμβριο του 1962, μετά από θεία κλήση, έφυγε στο Όρος Σινά. Για λίγο διάστημα παρέμεινε στη Μονή της Αγίας Εκατερίνης. Λίγο αργότερα εγκαταστάθηκε στο ασκητήριο των Αγίων Γαλακτίωνος και Επιστήμης. Εκεί, συνεχίζοντας τους υπεράνθρωπους ασκητικούς του αγώνες, αξιώθηκε να βιώσει θείες αποκαλύψεις. Λέμε πολλές φορές, είπε αυτό ο πατήρ Παΐσιος, είπε εκείνο ο πατήρ Παΐσιος. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτό που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ήταν μια εμπειρία από την προσωπική του κοινωνία με τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Και εκεί που οδηγούσε ο πατήρ Παΐσιος με τη διδασκαλία του, με το παράδειγμά του, με την προσευχή του, ήταν ακριβώς η εμπειρία προς τον Ιησού Χριστό. Ευρισκόμενος στο Σινά, δεν αγνοούσε τον πόνο των συνανθρώπων του. Τα χρήματα που κέρδιζε από το εργόφιο που έκανε, τα μοίραζε στους Βεδουίνους, προσπαθώντας να απαλύνει τη φτώχεια τους. Όμως οι δύσκολες κλιματολογικές συνθήκες επιβάρυναν την ήδη κλονισμένη υγεία του. Έτσι, το 1964 επέστρεψε στο Άγιον Όρος. Ο γέρος Παΐσιος, επανακάβοντας στο Άγιον Όρος από το Σινά, αρχικά κατευθύνθηκε στην αγιασμένη έρημο της Καψάλας
μια περιοχή πλησίων δοκαριών. Καθ' υπόδειξη πνευματικού γέροντα, κατευθύνθηκε στη σκήτη των Ιβύρων, όπου παρέλαβε την καλύβη των Αγίων Αρχαγγέλων, σύμφωνα με το ομόλογο 12 Μαΐου του 1964, όπου εδώ έκανε την άσκησή του και τον αγώνα. Σε κοντινή απόσταση είχε κατασκευάσει μια καλύβα, πολύ μικρών διαστάσεων για περισσότερη άσκηση. Το μήκος της δεν ξεπερνούσε τα 3 μέτρα, ενώ το ύψος της εισόδου έφτανε μόλις το 1 μέτρο και 10 εκατοστά. Το καλοκαίρι του 1966 αναγκάστηκε να μεταβεί στη Θεσσαλονίκη και να υποβληθεί σε επέμβαση στους πνεύμονες. Του αφαιρέθηκε σχεδόν ο μισός πνεύμονας. Το γεγονός αυτό απετέλεσε την αφορμή για να γνωρίσει κάποιες νέες γυναίκες, οι οποίες αργότερα απετέλεσαν την αδελφότητα του Ιερού Ησυχαστηρίου του Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Οι νέες αυτές του συμπαραστάθηκαν πολύ κατά τη διάρκεια της νοσηλείας του, αλλά και τον διακόνησαν αργότερα ως μοναχές πλέον στο τέλος της ζωής του. Μέσα από την κοινή οπότε βοήθησε σου κάθισε μόνο 1 χρόνο. Πρώτα ήταν σε κάτι παράγκες η άσκηση που έχει στο πέραν μέρος εκεί όταν ο ιστορικός τύπος. Κάτι πως εκεί θυμόταν, είχε στον διαδρόμο στο Λουκά. Η άσκηση, ίσως και εγώ ίσως παρεπά, ίσως και το πρόβλημα στο πνευμόνιο που έκανε την εγχείρηση. Ο γέροντας Παΐσιος το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του το πέρασε υποφέροντας από ασθένειες. Είχε και χρόνιους πονοκεφάλους. Παρά τα προβλήματα υγείας που είχε, δεν μείωνε την ένταση του ασκητικού του προγράμματος. Με ειδοποίησαν ότι με θέλει. Πήγα λοιπόν και τον είδα στο μοναστήρι. Μου λέει κατευθείαν έτσι με το μικρό όνομα. Με ήξερε φυσικά. Έχω ένα πρόβλημα, έχω μια κύλη που με εμποδίζει. Δεν θέλω όμως να χειρουργηθώ. Λέω γέροντα, αυτό έχει σημασία γιατί σε στρατηγούμε για να πω κάτι το οποίο είναι για μένα ήταν η ζωή του. Λέω γέροντα υπάρχουν κάτι ζώνες που φορούμε γι' αυτό να μην πάρετε και καμία περίσφυξη και πρέπει μετά να έρθετε επειγόντως από το όρος να βγείτε για να κάνουμε την εγχείρηση. Μου λέει εντάξει φέρε μου μία για να δω αν με εμποδίζει. Δεν πολύ κατάλαβα τώρα τον εμποδίζει, τι να υποθέσω ως γιατρός. Άμα λέμε σε κάποιον θα με εμποδίζει πολύ γιατρέ μου, αυτό με ενοχλεί γιατρέ μου κλπ. Το πήγα λοιπόν και πήρα τρία διαφορετικά μεγέθη για να τα φορέσει. Όταν τη φόρεσα, χωρίς να πει τίποτα και όπως στεκόμουν από δίπλα μου, τον βλέπω αρχίζει να κάνει μετάνοιες, στρωτές μετάνοιες. Γυρίζει, με κοιτάει χαμογελαστά και μου λέει θα την κρατήσω. Δεν με εμποδίζει. Τότε κατάλαβα ποιο ήταν το εμπόδιο. Μετά την επιστροφή του από το Σινά στο Άγιον Όρος, παρά την κλονισμένη υγεία του, συνέχισε αμύωτους τους ασκητικούς του αγώνες. Αρχικά στα Κατουνάκια, στην καλύβη του Αγίου Ιπατίου. Ένα χρόνο μετά πήγε στη Μονή Σταυρονικήτα και βοήθησε στη μετατροπή της Ιεράς Μονής από ιδιόρυθμη σε κοινοδιακή. Εγκαταστάθηκε στο καλύβη του Τιμίου Σταυρού, όπου διαδέχτηκε και υπηρέτησε ως το τέλος της ζωής του το ρώσο πνευματικό του πατέρα, Παπατίχωνα. Ήταν εναντίον
του πολιτισμού. Δεν ήθελε να είναι ο πολιτισμός μέσα στο Άγιον Όρος, ήταν εναντίον των δρόμων, των αυτοκινήτων. Ήθελε ο μοναχός να ζει απλά και να προσεύχεται, να αφιερώνει όλο το χρόνο του στο Θεό, να προσεύχεται για τον εαυτό του και για τους άλλους. Βοηθούσε με την προσευχή του πάρα πολλούς ανθρώπους και με τις συμβουλές του. Τα βιβλία του αυτά τώρα έχουν μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες και βοηθάνε και την οικογένεια, μίλησε για τόσα άλλα θέματα που αφορούν τον άνθρωπο. Και ο Παπατήχων, αυτός ο μεγάλος ασκητής, έλεγε Γεροπαΐσιος είναι ένας στους 1000. Πώς λέμε ένας του λόγου. Χιλιάδες κόσμος ερχόταν στη Σταυρονικήτα, διέμενε και οπωσδήποτε κατέφθανε και στην καλύβη του Τιμίου Σταυρού, όπου συμβουλευόταν και έπαιρνε την ευλογία του Παδός Παϊσίου και έτσι είχαμε αυτό τη συρροή κόσμου με λίγαν επική αναφορά. Μπορούμε να πούμε ότι πάνω από 200.000 κόσμος προσήλθε αυτή τη δεκαετία της παραμονής του Πατρός Παϊσίου στην καλύβη του Τιμίου Σταυρού για να τον συμβουλευτεί, και βλέπουμε ότι αυτό επηρέασε στη συνέχεια όλη την Ορθόδοξη Εκκλησία, το Άγιο Όρος. Πολλοί μοναχοί γίνανε εξαιτίας του Πατρός Παϊσίου. Θυμάμαι πάρα πολλά. Θα σταματήσω μόνο σε 2 πράγματα. Ξέρω ότι είχα κάποιες δυσκολίες, Μητροπολίτης, όντας στη Μητρόπολη Θηβών και Λεπτορίας, εσωτερικές εννοώ. Και του είπα, Πάτερ Παϊσέ, έχω την αίσθηση ότι δεν κάνω τίποτα. Ενώ συνέχεια αγωνίζομαι, τρέχω από εδώ και εκεί, όταν κάθομαι και κάνω έναν απολογισμό, βλέπω ότι δεν είναι και τίποτα που έχω κατορθώσει το σπουδαίο. Και μου απήντησε έτσι με τον τρόπο να πούμε όπως έλεγε. Είσαι σε καλό δρόμο, μου λέει. Και του λέω τι, θα να πιστεύεις ότι δεν έχεις κάνει κάτι πολύ σπουδαίο, είσαι σε καλή αρχή. Γιατί συνήθως όλοι λένε ότι όλα όσα κάνουμε είναι καλά και ότι όλοι οι άλλοι πρέπει να μας υπενούν και να μας προσέχουν. Μου έκανε εντύπωση αυτή η σκέψη του. Στο κελί του Τιμίου Σταυρού υπάρχει μέχρι σήμερα ο τάφος του Ρώσου πνευματικού του Πατρός Παϊσίου, Παπατήχωνα. Οι συνθήκες ζωής του Πατρός Παϊσίου ήταν πολύ δύσκολες. Σε αυτό το πηγάδι μάζευε το βρόχινο νερό για να πίνει, αλλά και για να κερνάει τους πιστούς. Η φλογερή προσευχή του προκαλούσε το φθόνο του πονηρού. Κάθε βράδυ, ας πούμε, η σκεπή της καλύβης εκκλονιζόταν από χτύπους εννοείται του πονηρού, όπου ο Πατήρ Παΐσιος έψαλε το πάριο του Τιμίου Σταυρού, το Σταυρός προσκυνούμε Δέσποτα και την Αγία Σου Ανάσταση προσκυνούμε και δοξάζουμε. Και εξαφανιζόντουσαν. Το εμφανίστηκε ο ίδιος ο πονηρός στην πόρτα 12 μέτρος. Μετά από αυτά τα βάσανα τον παρηγορούσαν και Άγιοι, οι εμφανίσεις των Αγίων, η Αγία Εφημία, Άγιος Αρσένιος. Στο κελί του Τιμίου Σταυρού παρέμεινε για 10 ολόκληρα χρόνια. Εκεί είχε την ευλογία να έχει θείες αποκαλύψεις. Είδε τον Ιησού Χριστό, αλλά και την Αγία Εφημία, τον Άγιο Αρσένιο, αλλά και τον Άγιο Βλάσιο. Όπως φαίνεται, ο γέροντας Παΐσιος κρατούσε σημειώσεις για τις συναντήσεις που είχε με τους Αγίους. Εδώ εμφανίστηκε επίσης η Αγία Εφημία, και επειδή ξέρουμε ότι η Αγία Εφημία ήταν εναντίον των αιρέσεων, από το γνωστό που ο τόμος ευρέθη ο αιρετικός στα πόδια της, ο δε τόμος ο σωστός ευρέθη στην κεφαλή της, σαν να το είπε η Αγία Εφημία του Πατρός Παϊσίου, ότι
βοήθησα τον κόσμο να έχει σωστή και ορθόδοξη πορεία.